Φανή, καλησπέρα. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνω, ούτε μου λείπει κάτι. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά παιδί είμαι. Και το μεγάλο level up θα έρθει τώρα από το χειμώνα. Αλλαγές στη μουσική, στα beats, στον τρόπο που ηχογραφώ ακόμα, στην εικόνα, γιατί έχω κάποια πλανάκια στο μυαλό μου που θέλω να κάνω, έτσι. Έχω ένα πλάνο για αυτή τη χρονιά που μας έρχεται, τρομερό. Τα drops που έχω να βγάλω που είναι ήδη έτοιμα, τις συνεργασίες και όλα αυτά, μάγκες, μιλάμε για τρομερή άνοδο. Και ειδικά τώρα που φτιάχνω το στούντιο και θα έχω επιτέλους έναν χώρο να πηγαίνω μέσα και να ηχογραφώ ό,τι ώρα θέλω, όποια μέρα θέλω, με τους ανθρώπους που θέλω να συνεργαστώ. Γιατί μέχρι τώρα δεν ξέρω αν με γνωρίζετε, από το δωμάτιό μου τα ηχογραφώ όλα. Φανταστείτε, τόσο καιρό. Μέχρι τώρα ήμουν ένας επιχειρηματίας χωρίς κατάστημα. Τώρα φτιάχτηκε και το κατάστημα. Και είμαι στην καλύτερη μου φάση. Οπότε θα δείτε τρομερά πράγματα. Και γενικά αυτό που έλεγα στο προηγούμενο story, χαίρομαι πολύ με κάποιους ανθρώπους που πετυχαίνουν κάτι. Μην το κάνετε όμως γλίτσα πολύ, ρε μαλάκες. Όλα είναι καλά. Πάμε. Για το άλμπουμ, το έργο 3, δεν θέλω να μιλήσω καν. Η καλύτερη ολοκληρωμένη δουλειά που έχω βγάλει. Νομίζω, επειδή νιώθω πως ακόμα έχουμε κάνει μεγάλα κομμάτια, έχουμε δώσει αρκετά κομμάτια, ναι, αλλά νιώθω πως ακόμα μπόση καν δεν έχετε ακούσει κανονικά, ας πούμε, κάτι να με αντιπροσωπεύει στο 100%. Το έργο 3 είναι το ξεκίνημα αυτού. Και εννοείται πως θα υπάρξει και παρουσίαση δίσκου, όχι μόνο το έργο 3, όλα θα τα βάλουμε από την αρχή. Ξέρω ότι έχει μεγάλο fanbase και το πρώτο μάλλον το έργο 1 μου τα ζητάνε τα παιδιά στα lives. Δεν μπορώ να τα παίξω δυστυχώς, γιατί το κοινό στα lives και στα clubs θέλει τα πιο mainstream. Και είναι λίγοι αυτοί που θέλουν από τα τότε έργα. Και όμως θα γίνει μια μεγάλη παρτάρα με μόνο έργα. Αυτό, Μάγκης, εντάξει, είναι... πάμε πολύ καλά. Πάμε πολύ καλά και εύχομαι όλοι να πηγαίνετε τέλεια. Πραγματικά. Τα φιλιά μου, καλό βράδυ. Εμπρός. Γιώτα, καλησπέρα. Γεια. Καταρχάς να σου πω ότι ούτε ψάχνουμε, ούτε μου λείπει κάτι.